Η οικογένειά μας ήρθε από τη Σμύρνη, φέρνοντας μαζί τις γεύσεις και τα αρώματα μιας ολόκληρης παράδοσης. Εδώ και 3 γενιές κρατάμε ζωντανή την τέχνη των μπαχαρικών. Τα μπαχαρικά είναι η κληρονομιά μας. Γεύσεις και μυρωδιές που αφηγούνται ιστορίες, ξυπνούν μνήμες και ενώνουν γενιές. Για 90 χρόνια βρισκόμαστε στην καρδιά της Αθήνας, στην Ευρυπίδου, την οδό που συνδέει το παρόν με το παρελθόν. Γνωρίσαμε τους παππούδες σας, τους γονείς σας και τώρα γνωρίζουμε εσάς. Είμαστε μέρος της ίδιας ιστορίας. Τα μπαχαρικά μας τώρα ταξιδεύουν, μεταφέροντας τις γεύσεις και τα αρώματα της Ελλάδας από την Ευρυπίδου σε όλο τον κόσμο. Η ιστορία μας συνεχίζεται. Ευρυπίδου.gr